Μισό λεπτό, παρακαλώ. Μαέστρο μου. Βασιλιάδη μου, μισό λεπτάκι. Πες μωρέ, θα μου πεις εμένα τη ζώνη τραβάω. Άντε τώρα. Κυβερνητικός εκπρόσωπος. Άντε τώρα. Σας παρακαλώ. Θα μου μιλάς εμένα έτσι. Εσείς τι ζόρι τραβάτε. Αφού προκαλεί. Πώς σε προκάλεσε ρε άνθρωπο, σε έβρισε. Σε έβρισε. Ποιος νομίζεις ότι είσαι εσύ μωρέ. Κάνε καμιά κολοτούμπα και τα λέμε τώρα. Έχει τίποτα. Κάνε καμιά κολοτούμπα. Έχει δικαίωμα. Κάνε καμιά κολοτούμπα. Κάνε καμιά κολοτούμπα. Ένα λεπτό. Κολοτούμπα. Αφήστε τα αυτά. Αφήστε. Την κολοτούμπα την κάνω όποτε γουστάρω εγώ. Εντάξει. Εντάξει. Μην εκμεταλλεύεσαι τώρα με τα. Παρακαλώ. Την κολοτούμπα την κάνω όποτε γουστάρω εγώ. Εντάξει, φιλαράκο. Κάτσε τώρα. Φιλαράκο με σένα. Έλα σας παρακαλώ. Εδώ σε ασχολούμαι και ξέρεις. Τι πάω από εκεί τώρα. Αντρίκελο ρε. Παρακαλώ. Σας παρακαλώ πολύ. Εδώ και τώρα. Καθίστε κάτω. Πήγε από εδώ ρε, θα σε μάθει μάνα τώρα. Θες να σε μάθει η θεία σου τώρα και έρχεσαι εδώ. Καραγκιόζάκο. Σας παρακαλώ θα τα πω και αυτά την ώρα που πρέπει. Άντε από εκεί. Δεν εκμεταλλεύεσαι. Ηλίθιε. Δεν είναι Δεν σε πρόσβαλα. Παρακαλώ. Είσαι Αντρίκελο. Ηρεμήστε. Απεντρόπινο μου μιλάς έτσι. Σου απαγορεύω να μου μιλάς έτσι. Παρακαλώ πολύ. Γιατί. Να ρίξουμε ένα βίντεο. Γιατί. Το βίντεο θα δούμε σε λίγο. Παρακαλώ. Φύγε από εδώ, θες να σε μάθει η μάνα σου και η θεία σου και έρχεσαι εδώ. Εμένα με έχει πεθάνει φιλαράκο. Παρακαλώ πάρα πολύ. Να δούμε τι θα δούμε σε λίγο. Άντε τώρα. Να δούμε τι θα δούμε σε λίγο. Παρακαλώ. Σε τι παρακαλώ, βάλτε το βίντεο. Μιλάνε όλοι, μιλάνε. Βάλτε το βίντεο.